Ξέρετε, στο θέατρο δεν μπορείς να αυθαιρετείς. Πρέπει να ενταχθείς σε αυτούς τους νόμους του οράματος του σκηνοθέτη. Δεν γίνεται δηλαδή να τραβήξεις το δικό σου μοναχικό δρόμο, απλούστατα γιατί θα βγεις έξω. Εξάλλου το συναρπαστικό στοιχείο είναι ότι το θέατρο είναι μια σπάνια καλλιτεχνική έκφραση. Με την έννοια ότι μαζεύονται άνθρωποι, καλλιτέχνες διαφορετικών ιδιοτήτων για να παράξουν ένα και μόνο έργο τέχνης, το οποίο αυτό το έργο τέχνης είναι κοινόχρηστο, το παράγουν πολλοί, αλλά συγχρόνως είναι και το προσωπικό τρόπαιο του καθενός που έχει δουλέψει ξεχωριστά. Το θέατρο είναι μια λαοφίλητη τέχνη, είναι μια λαϊκή τέχνη. Η μόνη τέχνη που μπορείς να έχεις πληρώνοντας 10 ευρώ και να έχεις ένα καλλιτέχνη κυριολεκτικά μία ολόκληρη νύχτα και να τον θαυμάζεις είναι το θέατρο. Και από την άλλη μεριά είναι μία τέχνη που μιμείται την αληθινή ζωή. Παραλαμβάνει δηλαδή όμορφα και άσχημα μιας αληθινής καθημερινότητας και τα μεταφέρει απάνω στη σκηνή με έναν τρόπο που στοχεύει στο μοιχό της συγκίνησης. Πηγαίνουμε και βλέπουμε ένα θεατρικό έργο και σκουπίζουμε τα μάτια μας. Μας θίγει συναισθηματικά αυτή η τέχνη πάρα πολύ βαθιά. Είναι μια ανθρώπινη τέχνη.